Είμαι στο Πασαλιμάνι, Σωτήρος και Ανδρούτσου και έχω έρθει για να δοκιμάσω street σουβλάκι. Πάμε να παραγγείλουμε. Οργανωμένους τους βλέπω. Η παραγγελία νούμερο 67 είναι δική μου. Έχω και την απόδειξη, οπότε μου είπανε να κάτσω στο τραπέζι και να περιμένω να φωνάξουν το νούμερό μου. 67 εγώ είμαι. Είμαι έτοιμος, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ακριβώς όπως μου το έχουν περιγράψει. Λαχταριστό σουβλάκι, μοναδικό κρέας και πατατούλα, η οποία από πάνω έχει τριμμένη φέτα. Μοναδική πιτούλα αλάδοτη, έτσι όπως πρέπει να είναι ψημένη. Λοιπόν, εγώ λέω τώρα να αρχίσω να τρώω. Τι, τον είδατε? Τι γίνεται εδώ? Έχω δει τώρα κάποιον με πατίνια, μάλλον παραγγελίες, πάει έρχεται. Οπ, μισό. Όπα. Τι γίνεται? Εσύ εδώ σύμφωνα σε βλέπω, Τι να κάνω, μοιράζω σουβλάκια στον κόσμο. Πεινάει. Πολυκατοικίες έτσι παίζεις με το πατίνι? Σκάλια, ναι, βέβαια. Ό,τι να είναι. Χαντάκια πηδάω, ποτάμια, βουνά. Όχι, βουνά, εντάξει. Χαμός, Ναι. Λοιπόν, σε αφήνω γιατί βλέπω πολλές παραγγελίες μέσα. Καλό, πολύ καλό. Έχουμε απολαύσει σουβλάκι στον πεζόδρομο της Σωτήρος. Είδαμε ότι εδώ τα σουβλάκια ταξιδεύουν και αποφασίσαμε να μιλήσουμε με τον ειδικό, τον ιδιοκτήτη του καταστήματος, τον Ηλία Γκιόνη. Ηλία μου, Καλημέρα. καλημέρα. Έκατσα πριν να φάω σουβλάκι και βλέπω έναν τύπο που περνάει με κάτι πατίνια εκεί πέρα. Τι ακριβώς είναι αυτό εδώ? Εδώ στο Σωτήρος, λοιπόν, στο street σουβλάκι, Ναι. το delivery ταξιδεύει με ρόδες. Δεν είναι οι ρόδες του μηχαναγιού, είναι οι ρόδες του πατινιού. Τα σουβλάκια έχουν ρόδες και πηγαίνουν στα σπίτια με πατίνια. Πιο οικολογικό, Οικολογικό, υγιεινό και πολύ γρήγορο. Γιατί να έρθω να φάω εδώ σουβλάκι, τι καλό θα δω? Καταρχάς, η ποιότητα είναι πάρα πολύ καλή, η εξυπηρέτηση και η τιμή. Οι τιμές όντως είναι πάρα πολύ καλές. Έχω δει όμως εδώ πέρα ότι υπάρχει πάρα πολύ καλό κρέας, Το κρέας που καταναλώνουμε, που χρησιμοποιούμε στο κατάστημα, είναι αλφα ποιότητας. Ό,τι καλύτερο πιστεύω υπάρχει στην ελληνική αγορά. Και βλέπω ότι είναι όλα χειροποίητα. Όλα χειροποίητα, κυριολεκτικά. Εμείς περνάμε τα καλαμάκια, καθαρίζουμε τις πατατούλες, φτιάχνουμε τα καλαμάκια λαχανικών, το καλαμάκι μανιτάρι. Έχουμε δηλαδή προϊόντα και για κάποιους που δεν τρώνε κρέας, οικολογικά. Μου λες τώρα λαχανικά μανιτάρια, οπότε και τη Σαρακοστή ακόμα εδώ θα γίνεται χαμός, Σωστά, σωστά. Είναι πιστεύω το κατάλληλο μαγαζί για κάποιον που είναι vegetarian. Λοιπόν, και να πούμε επίσης ότι οι μοναδικές πατάτες που έφαγα πριν, με την τριμμένη φέτα από πάνω, ήταν το κάτι άλλο. Πολύ σωστά. Είναι ένα από τα special μενού του καταστήματος. Είναι οι χειροποίητες πατατούλες ολόφρεσκες με τριμμένη παραδοσιακή ελληνική φέτα. Ωραία. Οπότε, Ηλία μου, να σε ευχαριστήσω και να πω για άλλη μια φορά, όποιος θέλει να φάει στο street σουβλάκι, στο κέντρο, στο Πασαλιμάνι, Ανδρούτσου και Σωτήρος. Σωτήρος και Ανδρούτσου, λοιπόν, στο κέντρο του Πασαλιμάνι. Οπότε δίνουμε ραντεβού εδώ για street σουβλάκι.